κλειδιά. Το Stupid. Skibidi Backrooms, δεν κάνω πλάκα πάντως, είναι όντως αρκετά καλό. Δηλαδή, είναι απλά ένα backrooms game και κάνει 50 λεπτά. Πρώτα απ' όλα. Πρώτο καλό το 50 λεπτά. Ένα κλειδί! Βρήκα κλειδί! Κάτσε, θα σου πω ακριβώς πώς το κάνει. Ακριβώς πώς το κάνει. 2 ευρώ, Παιδιά. αλλά τώρα κάνει 55 λεπτά. Κάτσε, περίμενε. Υπάρχει Fairy Backrooms, Backrooms Invasion, Nether Nightmare, Only Up Skibidi. Only Up Skibidi. Βρήκα και άλλο κλειδί, by the way. I was not to the Diddy party. I was thinking of Snoop Dogg. That's a totally different dog. I'm a Christian, for God's sake. Ήρθε το Μόλις πλάσμα. συνειδητοποιώ κάτι. Ρε, μόλις συνειδητοποίησα κάτι, το τέρας είναι μαύρο. Άμα, ξέρω εγώ, ήταν ο Ντίνος εδώ πέρα. Όχι. Αυτό μπαίνει σίγουρα στην animation.